Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βιντεάκι του A Bit of Math και σήμερα θα δούμε με ποιο τρόπο μπορούμε να παραγοντοποιήσουμε ένα τριώνυμο και να βρούμε το πρόσημό του. Όλο αυτό θα στηριχθεί, η απόδειξη δηλαδή μέχρι να καταλήξουμε στο ζητούμενο θα στηριχθούμε στη μέθοδο της συμπλήρωσης του τετραγώνου. Επομένως, ας γράψουμε πρώτα το τριώνυμο στη γενική μορφή α χ τετράγωνο συν β χ συν γ είναι ίσο με το 0 και κατά τα γνωστά να βγάλουμε το α κοινό παράγοντα εδώ και να συνεχίσουμε με το να πολλαπλασιάσουμε την ποσότητα β προς α με την ποσότητα 2 και ταυτόχρονα να την διαιρέσουμε κιόλας. Για να το δούμε αυτό, χ τετράγωνο συν 2 φορές β προς 2α χ συν γ προς α και όλο αυτό εδώ να είναι ίσο με το 0. Και τώρα πώς να συνεχίσουμε? Απλά να προσαφαιρέσουμε την ποσότητα β τετράγωνο προς 4α τετράγωνο. Για να το δούμε γι' αυτό. Ωραία. Και μόλις καταλήξαμε εδώ σε ένα τέλειο τετράγωνο, άρα μπορούμε να το γράψουμε ως α επί χ συν β προς 2α και όλο στο τετράγωνο συν γ δια μείον β τετράγωνο προς 4α στο τετράγωνο και όλο αυτό να είναι ίσο με το 0. Ωραία. Πώς θα συνεχίσουμε τώρα? Παίρνουμε αυτά τα δύο κλασματάκια, τα κάνουμε ομώνυμα και κάνουμε τις πράξεις. Να το δούμε αυτό. Α επί χ συν β δια 2α και όλο στο τετράγωνο συν, θα γράψω και σε ένα κοινό κλάσμα, αυτό θα γίνει μείον β τετράγωνο συν 4α γ. Όλο αυτό εδώ είναι ίσο με το 0. Ωραία, μία μικρή παρατήρηση. Εδώ τώρα, εάν δούμε αυτήν εδώ την ποσότητα, το μείον β τετράγωνο συν 4α γ, θα παρατηρήσουμε ότι είναι η διακρίνουσα με αντίθετο πρόσημο. Δηλαδή μπορούμε να την γράψουμε ως και μείον δέλτα. Άρα για να δούμε μετά από αυτή την παρατήρηση τι μορφή θα πάρει η αλγεβρική μας παράσταση. Εδώ θα είναι χ συν β προς 2α και όλο στο τετράγωνο μείον δέλτα προς 4α τετράγωνο. Ωραία. Τώρα για να συνεχίσουμε την απόδειξη ας προοικονομήσουμε κάποιο γεγονός. Ωραία. Εάν θα ήθελα να το παραγοντοποιήσω, γιατί αυτό εδώ είναι το τριώνυμό μου, εάν θα ήθελα να το παραγοντοποιήσω θα έπρεπε να προχωρήσω. Αυτό εδώ μας μοιάζει σαν διαφορά τετραγώνων. Ωραία. Πώς θα ήθελα να προχωρήσω? Θα ήθελα την ποσότητα δέλτα προς 4α τετράγωνο να μπορούσα με κάποιο τρόπο να την έγραφα σαν ένα κλάσμα όπου όλο θα είναι υψωμένο στο τετράγωνο. Για να το κάνω τώρα αυτό θα πρέπει να πάρω κάποιες περιπτώσεις και εδώ αρχίζει η πραγματικά καινούργια μας απόδειξη. Εδώ δηλαδή θα δούμε μέσα από αυτές τις περιπτώσεις που θα πάρουμε και θα αφορούν την ποσότητα δέλτα πότε ένα τριώνυμο παραγοντοποιείται και με ποια μορφή θα έχει. Επομένως, προσοχή εδώ. Αρχίζουμε. Αν τώρα το δέλτα είναι θετικό, τότε μπορώ να φανταστώ το δέλτα σαν ρίζα δέλτα και όλο στο τετράγωνο. Επομένως, η προηγούμενη αλγεβρική παράσταση θα γίνει ως α επί χ συν β προς 2α και όλο στο τετράγωνο μείον. Ωραία, το δέλτα θα μπορούσα να το γράψω ως
ρίζα δέλτα και όλο στο τετράγωνο, ενώ το 4α τετράγωνο να το γράψω ως 2α και όλο στο τετράγωνο. Άρα μπορώ να το γράψω ως όλο το κλάσμα σαν ρίζα δέλτα προς 2α και όλο στο τετράγωνο. Ωραία, και μόλις πετύχαμε έτσι την ποθούμενη διαφορά τετραγώνου. Αν τώρα φανταστούμε ότι αυτό εδώ είναι το α στο τετράγωνο μείον αυτό εδώ είναι τώρα το β στο τετράγωνο, τότε θα μπορούσαμε να προχωρήσουμε ως εξής. Αυτό είναι το ίσο με το 0. Άρα θα μπορούσαμε να το γράψουμε ως α επί χ συν β προς 2α συν ρίζα δέλτα προς 2α. Αυτό δηλαδή είναι το α συν και αυτό είναι το β. Ωραία, τι ακολουθεί μετά? Φυσικά το α μείον β. Τότε μπορεί να γραφτεί ως χ συν β προς 2α, αυτό είναι αμετάβλητο, μείον τώρα ρίζα δέλτα προς 2α. Αυτό δηλαδή τώρα είναι το α μείον και όλο αυτό είναι το β. Ωραία, μόλις το παρακοντοποιήσαμε, για να κάνουμε μετά μια μικρή παρατήρηση. Να πάμε να προσέξουμε. Αυτή είναι την ποσότητα, το β προς 2α συν το ρίζα δέλτα προς 2α. Αυτό μου φαίνεται να μοιάζει με τον τύπο που μου δίνει τη μία από τις δύο ρίζες του τριώνη μου, και το ίδιο ισχύει και για αυτήν εδώ την ποσότητα, το β μείον ρίζα δέλτα προς 2α. Η μόνη διαφορά είναι ένα πρόσημο, επομένως αυτό το λύνεται εύκολα βγάζοντας απλά κοινό παράγοντα ένα μείον. Δηλαδή πως θα γίνει αυτό? Α επί, να το δούμε, χ μείον, τι θα έμενε μέσα? Ο κοινός παράγοντα μας στο 2α θα έμενε μέσα το μείον β μείον ρίζα δέλτα. Ωραία, και μετά τι θα ήταν? Το χ μείον, και εδώ βγάζω κοινό παράγοντα το μείον, άρα τι θα μείνει μέσα? Το μείον β συν ρίζα δέλτα προς 2α. Ωραία, μα μόλις καταλάβαμε ότι όλο αυτό εδώ είναι το χ1 και όλο αυτό εδώ είναι το χ2. Άρα τι μπορούμε να καταλάβουμε? Ότι ένα τριώνυμο, όταν η διακρίνουσά του είναι μεγαλύτερη του μηδενός αυστηρά, τότε μπορεί να γραφτεί και ως α επί χ μείον χ1 επί χ μείον χ2 είναι ίσο με το 0. Ωραία. Ναι, αλλά όμως στην περίπτωση που το δέλτα είναι ίσο με το 0, τότε τι γίνεται? Τότε μπορούμε να πούμε ότι η ποσότητα ρίζα δέλτα προς 2α είναι ίση με το 0. Άρα η προηγούμενη όλη παράσταση μπορεί να γραφτεί ως α επί χ συν β προς 2α επί χ συν β προς 2α πάλι. Γιατί το ρίζα δέλτα προς 2α είπαμε ότι κάνει 0. Άρα πώς θα γραφτεί όλο αυτό? Αυτό γράφεται ως α επί χ συν β προς 2α και όλο στο τετράγωνο, το οποίο μου κάνει 0. Άρα η τελευταία αυτή μορφή είναι η παρακοντοποιημένη μορφή ενός τριωνύμου, όπου η διακρίνουσά του είναι ίση με το 0. Τώρα, για να εξετάσουμε για την τελευταία περίπτωση, δηλαδή όταν το δέλτα είναι μικρότερο του μηδενός. Για να δούμε εδώ τι θα γίνει. Να επιστρέψουμε λίγο πάνω. Ωραία, ναι, είχαμε καταλήξει εδώ ότι το χ συν β προς 2α και όλο στο τετράγωνο μείον δέλτα προς 4α τετράγωνο
εδώ είναι ίσο με το 0. Και εδώ είχαμε πει ότι θα ήθελαμε να υπάρχει μια διαφορά τετραγώνου, να σχηματίσουμε μια διαφορά τετραγώνου. Εφόσον όμως το δέλτα είναι μικρότερο του 0, άρα δεν μπορώ τον αριθμητή του κλάσματος να τον γράψω με μορφή τετραγώνου. Επομένως, τι καταλαβαίνουμε εδώ? Ότι απλά το τριώνυμο δεν παραγοντοποιείται. Ωραία. Δηλαδή, για να κάνουμε τώρα ένα πίνακα συγκεντρωτικό και να λύσουμε κάποιες απλές ασκησούλες πάνω σε αυτό που μόλις είπαμε. Αν το δέλτα είναι θετικό, τότε το τριώνυμό μας, το ΑΧ τετράγωνο συν β χ συν γ, μπορεί να παραγοντοποιηθεί ως α επί χ μείον χ1 επί χ μείον χ2 είναι ίσο με το 0. Αν τώρα η διακρίνουσά μας είναι ίση με το 0, τότε το τριώνυμο, το ΑΧ τετράγωνο συν β χ συν γ είναι ίσο με το 0. Η ισοδύναμη παραγοντοποιημένη του μορφή είναι η α επί χ συν β προς 2α και όλο στο τετράγωνο είναι ίσο με το 0, ενώ αν το δέλτα είναι μικρότερο του 0, τότε το τριώνυμο δεν παραγοντοποιείται. Ωραία. Σύμφωνα με αυτά εδώ πάμε να δούμε ένα πολύ απλό παράδειγμα. Π.χ. έστω ότι έχω το τριώνυμο το 2χ τετράγωνο μείον 3χ μείον 2 είναι ίσο με το 0. Σαν πρώτο ερώτημα, ας πούμε να εξεταστεί αν το τριώνυμο παραγοντοποιείται. Και σαν δεύτερο υποερώτημα να γραφτεί σε ισοδύναμη παραγοντοποιημένη μορφή αν ισχύει το πρώτο ερώτημα. Επομένως, για να δούμε. Για να εξετάσουμε αν το τριώνυμο παραγοντοποιείται, τότε σημαίνει ότι πρέπει το δέλτα να είναι μεγαλύτερο του μηδενός. Πάμε εδώ τώρα να δούμε αν όντως αυτό ισχύει. Επομένως, διακρίνουσα δέλτα είναι ίσο με β στο τετράγωνο μείον 3 στο τετράγωνο μείον 4 επί το α επί το γ. Δηλαδή είναι το 9 συν 16, αυτό ισούται με 25, το οποίο 25 είναι θετικό, άρα το τριώνυμο παραγοντοποιείται. Τώρα, για να βρούμε την παραγοντοποιημένη, να καταλήξουμε στην παραγοντοποιημένη μορφή, πρέπει να βρούμε τις ρίζες αυτού του τριωνύμου. Εφόσον η διακρίνωση είναι το 25, άρα εδώ το χ1,2 θα ισούται με το μείον β, δηλαδή το μείον του μείον 3 συν πλην ρίζα δέλτα, δηλαδή 25 προς 2α, δηλαδή 4. Επομένως αυτό θα ισούται με 3
συν 5 δια 4, αυτό ισούται με 8 τέταρτα, δηλαδή 2, ενώ η άλλη διακριτή ρίζα θα είναι το 3 μείον 5 δια 4, που αυτό ισούται με μείον 2 τέταρτα ή αλλιώς μείον 1 δεύτερο. Άρα το 2χ τετράγωνο μείον 3χ μείον 2 ίσο με το 0, τότε σε παραγοντοποιημένη μορφή θα είναι α, δηλαδή 2, επί χ μείον τη μία ρίζα που είναι το 2 επί χ μείον την άλλη ρίζα που είναι το μείον 1 δεύτερο. Είναι ίσο με το 0. Δηλαδή αυτό είναι το 2 επί χ μείον 2 επί χ συν πλέον το 1 δεύτερο. Είναι ίσο με το 0. Ωραία. Πάμε να δούμε και ένα άλλο. Το τριώνυμο χ τετράγωνο μείον 2χ συν 1 είναι ίσο με το 0. Να το να εξεταστεί. Αν παραγοντοποιείται και στο δεύτερο να βρεθεί η ισοδύναμη παραγοντοποιημένη μορφή. Ωραία. Πάλι εδώ θα πρέπει να διαπιστώσουμε, για να διαπιστώσουμε ότι παραγοντοποιείται, το δέλτα πρέπει να είναι μεγαλύτερο του μηδενός. Αν το προσέξουμε πολύ καλά, αυτό εδώ το τριώνυμό μας, αν το προσέξουμε πολύ καλά, τότε στην ουσία είναι μια ταυτότητα. Είναι ένα τέλειο τετράγωνο. Αυτό είναι το χ μείον 1 και όλο στο τετράγωνο, το οποίο είναι ίσο το 0. Επομένως κάποιος μπορεί να το γράψει κατευθείαν έτσι. Αν θέλουμε τώρα, αν δεν κάνουμε αυτή την παρατήρηση και θέλουμε να πάμε σύμφωνα με την καινούργια μας μεθοδολογία, τότε η διακρίνουσα θα πάμε μέσω της διακρίνουσας. Θα είναι το β στο τετράγωνο μείον 2 στο τετράγωνο συν πλην 4 α επί γ, δηλαδή θα είναι το 4 μείον 4, άρα είναι ίσο με το 0. Άρα παραγοντοποιείται και η παραγοντοποιημένη του μορφή θα είναι η 1 επί χ συν β δια 2α, δηλαδή συν το μείον 2 που είναι το β προς 2α που είναι το 2. Άρα αυτό εδώ ισούται με, και όλο στο τετράγωνο, άρα αυτό ισούται με 1 επί χ μείον 1 και όλο στο τετράγωνο. Το γράψουμε στη τελική μορφή που είναι ισότιμο με το 0. Οκ. Αυτό ήταν για σήμερα. Σε επόμενο βίντεο θα εξετάσουμε και το πρόσημο του τριωνύμου. Ωραία. Ώστε μόλις ολοκληρώσουμε την παράδοση να ασχοληθούμε με πλέον πιο σύνθετες ασκήσεις και διαφορετικές περιπτώσεις. Γεια σας!